Γεια σας, είμαι ο Μιχάλης από το Chef Syndicate και σήμερα θα φτιάξουμε ένα ιδιαίτερα νόστιμο φαγητό από μελιτζάνες. Η Mamba LD. Οι περισσότεροι ίσως το γνωρίζετε ή το έχετε δοκιμάσει. Όσοι όμως φοβάστε την πικράδα της μελιτζάνας, σας εγγυώμαι πως η συνταγή αυτή θα απογειώσει το λαχανικό αυτό και θα είναι ιδιαίτερα γλυκό και νόστιμο. Τώρα αυτό το οποίο θα κάνουμε είναι, αφού τις πλύνουμε και τις σκουπίσουμε καλά, να τους κόψουμε λίγο εδώ το κοτσανάκι και στη συνέχεια να τις κόψουμε στη μέση. Κάνοντας έτσι δύο μισά. Και μετά θα τις κόψουμε εδώ πέρα, στην άκρη, στην επιδερμίδα, ώστε να κάνουμε μία βάση η οποία θα βοηθήσει στο να κάτσει όμορφα η μελιτζάνα πάνω στο πιάτο. Τέλος, με ένα κοφτερό μαχαιράκι θα χαράξουμε στη μέση εδώ πέρα, κάτι το οποίο θα βοηθήσει να μαλακώσει η σάρκα εδώ και να την ξεπικρίσουμε μετά πιο καλά. Τώρα, αφού τις κόψουμε και τις χαράξουμε, αυτό που θα κάνουμε είναι να λατίσουμε στην μεριά που είναι η σάρκα, η κομμένη. Και στη συνέχεια να τις βάλουμε να τραγγίξουν σε ένα τρυπητό, σε ένα σουρωτό ή σε λίγο απορροφητικό χαρτί κουζίνας, ώστε να αρχίσουν να βγάζουν την περιττή υγρασία και την πικράδα μαζί. Αλατίζοντας τις μελιτζάνες προκαλούμε ένα φαινόμενο το οποίο ονομάζεται όσμωση. Το αλάτι θα βοηθήσει να βγει η υγρασία μέσα από τις μελιτζάνες μαζί με τις διάφορες ουσίες οι οποίες προκαλούν αυτή την πικρή γεύση. Θα τις αφήσουμε στο χαρτί ή στο σιρωτό, ό,τι επιλέξετε να κάνετε, για μία ώρα τουλάχιστον. Στο διάστημα αυτό θα πάμε να φτιάξουμε τη γέμιση. Αρχικά θα βάλουμε ένα τηγάνι να ζεσταθεί σε μέτρια προς δυνατή φωτιά. Για το ημάμ, το κύριο συστατικό της γέμισης είναι τα κρεμμύδια. Θα κόψουμε λοιπόν τα κρεμμύδια μας σε μέτριες φέτες. Είναι προτιμότερο να τις κόψουμε κατά αυτόν τον τρόπο. Περίπου σε αυτό το πάχος. Τώρα, αφού ζεσταθεί το τηγάνι, θα προσθέσουμε το ελαιόλαδο. Και τα κρεμμύδια. Αυτό το οποίο θέλουμε να κάνουμε είναι να καραμελώσουμε τα κρεμμύδια, να μαραθούν αρχικά και μετά να καραμελώσουν. Οπότε αρχικά θα τους προσθέσουμε πολύ λίγο αλάτι για να τα βοηθήσουμε να βγάλουν τα περίσσια υγρά τους. Τώρα μόλις μαραθούν κάπως τα κρεμμύδια και φτάσουμε σε αυτό το σημείο, αυτό το οποίο θα κάνουμε είναι να χαμηλώσουμε την κουζίνα μας στη μέση. Θα συνεχίσουμε λοιπόν να στιγμομαγειρεύουμε τώρα τα κρεμμύδια μέχρι να πάρουν ένα ελαφρό ξανθό χρώμα. Αυτό που κάνουμε στην ουσία λοιπόν είναι να βγάλουμε τα ζάχαρα του κρεμμυδιού μαζί με τα υγρά τα οποία θα βγουν με το σοτάρισμα και να τα κάνουμε να καραμελώσουν, το οποίο θα τους δώσει πολύ ωραίο άρωμα. Τώρα το πόσο η ώρα θα διαρκέσει το συνολικό μαγείρεμα στα κρεμμύδια δεν μπορώ να σας το πω με ακρίβεια, γιατί αυτό εξαρτάται από την κουζίνα σας. Εδώ πέρα μας έχει πάρει γύρω στα 15 λεπτά να αρχίσουν να παίρνουν χρώμα.
Αυτό περιμένουμε δηλαδή. Οπότε στο σημείο αυτό θα προσθέσουμε τον πελτέ, ο οποίος θα δώσει ένα βάθος στη γέμισή μας. Τον πελτέ είπαμε, έχουμε πει ήδη μάλλον σε προηγούμενο βίντεο, ότι τον σοτάρουμε για να τον γλυκάνουμε. Αυτό το οποίο στην ουσία κάνουμε είναι να βγάλουμε τα ζάχαρα του πελτέ με το σοτάρισμα και να γλυκάνει, να φύγει η ξινή γεύση η οποία έχει. Τώρα, αφού σοτάρουμε και τον πελτέ, θα προσθέσουμε τις ντομάτες, τις οποίες τις έχουμε βγάλει τη φλούδα, τις έχουμε ξεσποριάσει και τις έχουμε κόψει σε μικρούς κύβους. Το αλάτι. Ζάχαρη. Πιπέρι. Λίγη φρέσκια ρίγανη. Και το σκόρδο. Το σκόρδο δεν το έχουμε βάλει από την αρχή, διότι μαζί με το κρεμμύδι δηλαδή, διότι θα προλάβαινε και θα καιγότανε πρωτού καραμελώσει καλά το κρεμμύδι. Αυτό το οποίο τώρα περιμένουμε είναι να φύγουν όλα τα υγρά από εδώ μέσα. Θα μαγειρεύσουμε μέχρι να φύγουν όλα τα υγρά από εδώ μέσα και να γλασάρει καλά η γέμιση πρωτού γεμίσουμε τις μελιτζάνες. Λοιπόν, μόλις φτάσουμε τώρα σε αυτό το σημείο, θα προσθέσουμε το μαϊντανό, που είναι και το τελευταίο υλικό της γέμισης. Θα ανακατέψουμε. Και θα αφαιρέσουμε από τη φωτιά για να αφήσουμε τη γέμιση να κρυώσει λίγο, ώστε να μπορέσουμε να τη διαχειριστούμε πιο εύκολα. Επόμενο τώρα, επόμενη δουλειά που έχουμε να κάνουμε, είναι να τηγανίσουμε τις μελιτζάνες. Λοιπόν, οι μελιτζάνες μας έχουν μείνει για 1 ώρα και 1/4 περίπου με το αλάτι. Για να ξεκινήσουμε τώρα να τηγανίζουμε, αυτό που θα κάνουμε, να βάλουμε ένα τηγάνι με ελαιόλαδο να ζεσταίνεται. Και η επόμενη κίνηση που θα κάνουμε είναι να σφίξουμε τις μελιτζάνες ελαφρά, ούτως ώστε να φύγουν ακόμα περισσότερα υγρά. Τώρα, σε αντίθετη περίπτωση θα βλέπαμε σφίγγοντάς τις να βγάζει ένα μαύρο ζουμί, το οποίο είναι οι ουσίες που δίνουν αυτή την πικρή γεύση στη μελιτζάνα. Οι συγκεκριμένες μελιτζάνες δεν έχουν πολύ υγρασία μέσα τους και όπως βλέπετε το αλάτι έχει κάνει τη δουλειά του και έχει υδρώσει καλά η επιδερμίδα, πράγμα το οποίο σημαίνει ότι αρκετό από το νερό το οποίο είχε μέσα η μελιτζάνα έχει φύγει. Τώρα, σφίγγοντάς τις, αφαιρούμε ένα μεγάλο μέρος από την υγρασία και στην ουσία σπάμε μερικές από τις φυσαλίδες του αέρα που έχει μέσα η σάρκα της μελιτζάνας. Η σάρκα της μελιτζάνας είναι σαν το σφουγγάρι, αν το παρατηρήσετε. Οπότε σπάζοντας αυτές τις φυσαλίδες του αέρα θα τραβήξουν λιγότερο λάδι όταν θα τις σοτάρουμε ή όταν θα τις τηγανίσουμε. Λοιπόν, θα τηγανίσουμε τώρα τις μελιτζάνες ξεκινώντας από την κομμένη πλευρά για 2-3 λεπτά από την κάθε πλευρά. Αυτό το οποίο θέλουμε να κάνουμε είναι να μαλακώσουν καλά οι μελιτζάνες
για να μπορέσουμε να τις γεμίσουμε. Πολύ σημαντικό είναι, αφού τις τηγανίσουμε, να φύγουν τα περιτά, να φύγει το περιττό λάδι μέσα από το σάκα της μελιτζάνας, για να έχουμε ένα ωραίο αποτέλεσμα. Οπότε τώρα που θα τις βγάλουμε, μόλις τις γυρίσουμε δηλαδή και τηγανιστούν και από την άλλη πλευρά και τις βγάλουμε, θα τις βάλουμε απλωτά να στραγγίξουν σε αυτό εδώ το ταψάκι που έχουμε στρώσει χαρτί κουζίνας. Το συγκεκριμένο είναι απορροφητικό χαρτί, το οποίο δεν διαλύεται, και θα τις αφήσουμε να στραγγίξουν πάρα πολύ καλά για τουλάχιστον 15 με 20 λεπτά και να φύγουν όλα τα λάδια, τα περισσότερα που μπορούμε να βγάλουμε μέσα από την κάθε μελιτζάνα. Λοιπόν, το ημάμ είναι ένα πολύ νόστιμο αλλά βαρύ φαγητό, επειδή έχει στην ουσία αρκετό λάδι. Τώρα, αν για κάποιο λόγο δεν θέλετε να τηγανίσετε τις μελιτζάνες, αυτό το οποίο μπορείτε να κάνετε είναι να τις τρώσετε σε μια λαμαρίνα, να τις λαδώσετε ελαφρά και να τις βάλετε στο φούρνο στους 200 βαθμούς για περίπου 25 λεπτά με μισή ώρα. Κανένα πρόβλημα, γιατί το αποτέλεσμα θα είναι πάρα πολύ καλό. Παρ' όλα αυτά δεν θα είναι ακριβώς το ίδιο αποτέλεσμα με αυτό που θα πάμε να κάνουμε τώρα, το οποίο είναι το παραδοσιακό, το πώς γίνεται παραδοσιακά ένα ημά. Τώρα ήρθε η ώρα να γεμίσουμε τις μελιτζάνες. Πάμε. Το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε είναι να βρούμε ένα ταψί το οποίο να τις χωράει τις μελιτζάνες, χωρίς όμως να είναι πολύ στριμωχτά. Δεν θέλουμε να αφήσουμε κενά, αλλά δεν θέλουμε να στριμωχτούμε κιόλας για να μπορέσουμε να τις γεμίσουμε. Το επόμενο πράγμα το οποίο θα κάνουμε είναι να αραιώσουμε λίγη φρέσκια ντομάτα με λίγο ζωμό από λαχανικά. Αυτό θα το βάλουμε στο πάτο του ταψιού. Το οποίο θα μας κάνει τη σάλτσα μας. Δεν θέλουμε πάρα πολύ, ίσα να στρωθεί το ταψί. Επόμενη κίνηση, αφού καθαρίσουμε τον πάγκο μας από τα περιτά, είναι να πατήσουμε ελαφρά τις μελιτζάνες, ώστε να τους κάνουμε ένα κενό. Θα τις πατήσουμε έτσι με το κουτάλι, για να τους κάνουμε ένα κενό να μπει μέσα η γέμιση με τα γκρεμίδια. Τώρα στην γέμιση θα είμαστε γενναιόδοροι, θα βάλουμε μπόλικο πράγμα. Γενικά με το φαγητό πρέπει να είμαστε αρκετά γενναιόδοροι. Τώρα στη συνέχεια θα κόψουμε φρέσκια ντομάτα σε ροδελίτσες, σε μισοφέγγαρα μάλλον, περίπου πάχους μισό εκατοστό, και θα το βάλουμε πάνω από τη γέμιση. Και στο τέλος είτε θα την τρίψετε είτε θα την κόψετε όπως εδώ πέρα την κόβω εγώ σε κύβους. Θα βάλουμε φέτα.
Το μοντάρισμα τελείωσε, οπότε θα ψήσουμε τώρα σε προθερμασμένο φούρνο σε 180 βαθμούς για 20 με 25 λεπτά. Να πάρει χρώμα η φέτα και η ντομάτα. Η ώρα της αλήθειας. Θα αφήσουμε να ξεκουραστεί για λίγο. Δεν πέφτουμε με τα μούτρα απευθείας, αφήσουμε λίγο να κυδώσει, να ηρεμήσει και στη συνέχεια θα σερβίρουμε. Και αυτός είναι ο τρόπος με τον οποίο θα φτιάξετε το δικό σας ημάμ και θα κάνετε ακόμα και τα κρεμμυδάκια να δακρύσουν. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο με το πώς θα φτιάξουμε το απόλυτο ημάμ μπαϊλντί. Περιμένουμε τις ερωτήσεις και τα σχόλιά σας και φυσικά αν σας άρεσε το βίντεο, ένα like κάτω αριστερά από το βίντεο. Ανεβάζουμε συχνά καινούργιο υλικό, οπότε μπορείτε να κάνετε ένα subscribe στο κανάλι μας για να μην χάνετε και να τα βλέπετε την ώρα που το ανεβάζουμε. Και μέχρι την επόμενη φορά να ξέρετε ότι είναι ok να παίζετε με το φαγητό σας.